Ο κάμπος της Καλαμπάκας στα λευκά. Η Λάρισα θα μένει στο χιόνι. Και οι αρχές στην Καρδίτσα αλλά και σε ολόκληρη τη Θεσσαλία σε πλήρη ετοιμότητα. Το πρωί της Δευτέρας βρήκε κατοίκους και φορείς στην ορεινή Καρδίτσα να δίνουν αγώνα για να κρατήσουν ανοιχτού στους δρόμους. Η χιονόπτωση έντονη και διαρκής. Σε πολλές περιοχές η λευκή επιδρομή της Μύδειας προκάλεσε προβλήματα με διακοπές ρεύματος και υδροδότησης σε αρκετά χωριά. Επιχειρούσαμε με 25 μηχανήματα σε όλα τα χωριά. Έχουμε και άλλα τιέρες τώρα από εδώ και πέρα για τον Παγετό. Αλλά και στο Πήλιο δόθηκε αγώνας για να παραμείνουν ανοιχτοί οι δρόμοι. Βρισκόμαστε λίγο πριν στις Τζακαράδες, στα νότια του Πηλίου και το χιόνι όπως βλέπετε έχει ξεπεράσει το 1 μέτρο. Οι κάτοικοι προσπαθούν να μετακινηθούν με κάθε μέσο. Στην εργαλειαστή Πηλίου έχουν επιστρατεύσει μέχρι και τα τρακτέρ για να βγουν από τα σπίτια τους. Όλοι δουλέψαν, οι δρόμοι είναι όλοι καθαροί, κεντρικοί. Εικόνες σαν και αυτοί από τον ντρόν πάνω από την Καλαμπάκα δείχνουν την πόλη αλλά και τον κάμπο να έχουν ντυθεί στα λευκά, αλλά και την επέλαση της Μύδειας να αφήνει πίσω τις προβλήματα. Έχουμε ακόμη οικισμούς και χωριά που δεν έχουν ρεύμα. Τα συνεργεία της ΔΕΗ, της ΔΕΔΙΕ και της περιοριστικής μαζί με συνεργεία της περιφέρειας και του Δήμου κάνουν τιτάνιες προσπάθειες. Η πτώση μεγάλων δέντρων σε πυλώνες μέσης τάσης στο Πήλιο βύθισε στο σκοτάδι τις ποράδες και οι κάτοικοι έμειναν χωρίς ρεύμα. Από χτες το απόγευμα έχουμε διακοπή σε όλο το νησί με αρκετά προβλήματα. Τόσο στην ηλεκτροδότηση του νησιού, οι κάτοικοι αντιμετωπίζουν πρόβλημα θέρμανσης. Οι συνθήκες είναι πρωτόγνωρες, είναι αδιανόητες. Έχουμε ανθρώπους με μικρά παιδιά, ηλικιωμένους. Έχουμε οικογένειες που έχουν μέλη των οποίων χρειάζονται μηχανική υποστήριξη. Από νωρίς το πρωί, μηχανήματα της περιφέρειας Θεσσαλίας επιχείρησαν να διανοίξουν το δρόμο για να φτάσουν ενέργεια της ΔΕΗ και της πυροσβεστικής στα σημεία της βλάβης.